Πρώτη συνέντευξη στο πρώτο μέρος Πελοποννήσου και μαζί μου έχουμε την υποψήφια δήμαρχο στο Δήμο Κορίνθου με την λαϊκή συσπήρωση, την Βιβίτη Τζέκου. Κυρία Τζέκου, καλησπέρα και ευχαριστώ που είστε εδώ. Έχουμε και κάτι άλλο κοινό με την κυρία Τζέκου, βέβαια εγώ με τις παλιάς σχολές. Η κυρία Τζέκου είναι και μηχανικός ηλεκτρονικών υπολογιστών, πτυχιούχος από το Πανεπιστήμιο, το Πολυτεχνείο της Πάτρας. Κυρία Τζέκου, από μηχανικός επιλέξατε να κατέβετε στην αυτοδιοίκηση με την λαϊκή συσπήρωση επικεφαλής στο Δήμο Κορινθίων. Τι σας έκανε να κατέβετε και στην αυτοδιοίκηση πρώτου βαθμού? Εγώ δεν είναι η πρώτη φορά που ασχολούμαι με τα κοινά. Χρόνια τώρα, όπως όλοι οι κομμουνιστές, επιλέγουμε να ασχολούμαστε με τα κοινά, γιατί πιστεύουμε ότι η συλλογική λύση μπορεί να δοθεί μόνο στα προβλήματα που γενικά έχουμε και όχι με ατομική λύση, με ατομικό τρόπο. Γι' αυτό το λόγο και κατεβαίνουμε και συμμετέχω στο ψηφοδέλτιο της Λαϊκής Συσπήρωσης ως επικεφαλής, για να μπορέσουμε και στο Δήμο Κορινθίων να εκπροσωπηθούμε στο Δημοτικό Συμβούλιο και ελπίζουμε ο κόσμος να μας στηρίξει. Πάμε σε αυτό που λέμε κάλπη και πώς το βλέπετε εσείς από το Κομμουνιστικό Κόμμα και από τη Λαϊκή Συσπήρωση. Μου είπατε ότι έχετε ασχοληθεί και έχετε μπει σε διαδικασία εκλογική και πάλι στις αυτοδιοικητικές εκλογές. Με τι κριτήρια πιστεύετε στη Λαϊκή Συσπήρωση, κυρία Τσέκου, ότι πρέπει να πηγαίνει και να ψηφίζει ο κάθε Κορίνθιος και ευρύτερα ο κάθε ψηφοφόρος? Εμείς απευθυνόμαστε στην πλατιά λαϊκή πλειοψηφία που έχει συμφέρον να στηρίξει το ΚΚΕ. Ο λαός πρέπει να βγάλει συμπεράσματα από την πείρα του. Όλες οι άλλες δυνάμεις, αν και παρουσιάζουν επιμέρους διαφορές, στην ουσία συμφωνούν στο κύριο. Και το κύριο είναι ότι για αυτούς ότι η πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των κυβερνήσεων πρέπει να υλοποιηθεί. Δεν κρύβουν ότι στόχος τους είναι η ανάπτυξη. Κάποιοι την ονομάζουν βιώσιμη, δίκαιη ανάπτυξη, κάποιοι την ονομάζουν επενδύσεις, όμως στην ουσία πρόκειται για το ίδιο πράγμα. Είναι η καπιταλιστική ανάπτυξη, η οποία σαν αποτέλεσμα θα έχει περισσότερα για τους επιχειρηματίες και λιγότερα για το λαό. Μάλιστα, το κύριο σημείο στο οποίο κάνει κριτική ο ένας τον άλλον είναι πόσο γρήγορα και πόσο εντατικά θα εφαρμοστεί η συγκεκριμένη ανάπτυξη. Εμείς πάνω κάτω τα έχουμε ζήσει τι πάνω απ' η ανάπτυξη. Μάλλον έχουμε ζήσει τι πάνω απ' η οικονομική κρίση, την οποία το προηγούμενο διάστημα ο λαός κρίθηκε να την πληρώσει και τώρα καλείται να πληρώσει και την ανάπτυξη. Και το ερώτημα που πρέπει να αναρωτηθεί ο καθένας είναι ανάπτυξη για ποιον. Η καπιταλιστική ανάπτυξη στη φάση της ανάκαμψης, η οποία θα είναι ανεμική λέμε εμείς, ουσιαστικά για να γίνει χρειάζεται χαμηλά μεροκάματα, χρειάζεται χαμηλές συντάξεις, χρειάζεται να αυξηθεί η φορολογία. Χαρακτηριστικό είναι ότι η μείωση του αφορολόγητου από το 2020. Χρειάζεται εντατικοποίηση της δουλειάς σε μεγάλα εργοστάσια, εντατικοποίηση της δουλειάς. Γενικά. Δεν βγαίνει αυτό. Ναι. Είναι χαρακτηριστικό το παράδειγμα στην περιοχή με τη Φούλγκορ, η οποία Φούλγκορ παίρνει τεράστια συμβόλαια, ενώ δεν έχει μεταφραστεί αυτό, το οποίο μεταφράζεται σε ανάπτυξη, δεν μεταφράζεται σε αμοιβές των εργαζομένων. Με αυτή την έννοια, συγγνώμη, με αυτή την έννοια και εμείς θέλουμε να βάλουμε στον κόσμο το ζήτημα ότι πρέπει να σκεφτεί όχι ποιος θα είναι πιο αποτελεσματική κυβέρνηση, ποιος θα είναι πιο αποτελεσματική διαχείριση, αλλά ποιος θα είναι η πιο καλή αντιπολίτευση για να δώσει δύναμη στο λαό στο επόμενο διάστημα. Και λέμε στον κόσμο να στηρίξει τις δυνάμεις του ΚΚΕ και τις δυνάμεις της Λαϊκής Συσπήρωσης, γιατί αυτές οι δυνάμεις είναι που το επόμενο διάστημα θα στηρίξουν, θα μπλοκάρουν, θα βάλουν εμπόδια στις αντιλαϊκές πολιτικές, θα εξυπηρετήσουν τα λαϊκά συμφέροντα. Πάμε στις δημοτικές εκλογές. Παίρνοντας από πάσα, θα μπορούσα να πω, από αυτό που είπατε, κυρία Τσέκου. Δημοτικές εκλογές, λοιπόν, εσείς ξεκάθαρα λέτε και προς τη μήνυσα σας ακούω, επανειλημμένως είπατε σε αυτή την αρχή της κουβέντας μας, ότι έχετε την παράταξη της Λαϊκής Συσπήρωσης, η οποία στηρίζεται από το ΚΚΕ. Εδώ βλέπουμε στην Κόρινθο που κατεβαίνετε σαν υποψήφια δήμαρχος να δουλεύει το καμουφλάζ σύννεφο, το πολιτικό καμουφλάζ.
Όλοι λένε ανεξάρτητος, ο ένας λέει εγώ είμαι Νέα Δημοκρατία, λέει άλλος συνδυασμός είναι ανεξάρτητος. Ο άλλος λέει μα αφού είμαι εγώ εδώ, λέει ένας υπουργός, πρώην υπουργός, εν πάση περιπτώσει, δεν εννοείται ότι εμείς στηρίζουμε από την παράταξη αυτή. Και βέβαια, νομίζοντας ότι ο κόσμος μπορεί να εξαπατηθεί, ο καθένας όπως τον βολεύει κινείται. Πάμε λοιπόν στο ερώτημα που λέει πρέπει να υπάρχει ξεκάθαρη στήριξη και γραμμή κομματική στις υποψηφιότητες ή να αφήσουμε αυτή την καλπονοθευτική αιτιολογία ότι τάχα όλοι οι συνδυασμοί, ειδικά στους μικρότερους δήμους, είναι ανεξάρτητοι, αλλά όλοι ξέρουμε στην ουσία πώς κινούνται. Κοιτάξτε, για μας είναι καθαρό. Δεν υπάρχουν ανεξάρτητοι, ακομμάτιστοι και αυτοδιοικητικοί. Όλοι έχουν αναφορές σε συγκεκριμένα πολιτικά κόμματα και πολύ περισσότερο σε συγκεκριμένες πολιτικές. Όλοι οι υπόλοιποι είναι υπέρ της υλοποίησης των κατευθύνσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όλοι στηρίζουν την επιχειρηματική δραστηριότητα, την ανάπτυξη που είπαμε στην περιοχή. Όλοι στηρίζουν την διεύρυνση της ανταποδοτικότητας. Στηρίζουν την ανατροπή των εργασιακών σχέσεων και των δικαιωμάτων των εργαζομένων, με αποτέλεσμα την αύξηση της εντατικοποίησης στους χώρους δουλειάς, με αποτέλεσμα να έχουμε, ας πούμε, εργατικά ατυχήματα στους δήμους, τα οποία χαρακτηριστικό νούμερο είναι ότι τα τελευταία 20 ετία έχουν με πάνω από 2.000 ανθρώπους που έχουν πεθάνει από εργατικά ατυχήματα. Λοιπόν, με αυτή την έννοια, η πολιτική που εφαρμόστηκε και θα εφαρμόζεται από οποιουσδήποτε εκλεγούν από τις υπόλοιπες δυνάμεις, δεν είναι ανεξάρτητη. Έχει στρατηγική κατεύθυνση, αποφασίζεται από την Ευρωπαϊκή Ένωση, αποφασίζεται από την εκάστοτε της κυβέρνησης και τη στηρίζουν, την εξειδικεύουν και την υλοποιούν μέσα στους δήμους. Πάμε, κυρία Τζέκου, στο θέμα όμως ότι φαίνεται ότι ο Κλισθένης και στο Δήμο μας εδώ, γιατί έχουμε κάνει αρκετές δημοσκοπήσεις εμείς, ότι θα έχουμε την απλή αναλογική. Στην εφαρμογή της όμως, στα Δημοτικά Συμβούλια, δηλαδή, σίγουρα θα υπάρχει η άμεση ανάγκη να συνεργαστούν παρατάξεις. Έχουμε λοιπόν, από ό,τι φαίνεται, να σου το πω τώρα, βέβαια θα το παρουσιάσουμε και την Παρασκευή, φαίνεται ότι η παράταξή σας, όχι μονάχα σας εκλέγει, ίσως να πάει και λίγο παραπάνω στο Δήμο Κορινθίων. Είστε πάνω από το 3-4%. Αυτό που θέλω λοιπόν από την κυρία Τζέκου, την συνάδελφη, τη Μηχανικό, να μου πει, θα είναι εύκολο από τη μια μεριά να έχετε μια ταυτότητα πολιτική του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος και από την άλλη μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο να λειτουργείτε με μια σύνθεση πολιτική και μια σύνθεση αυτοδιοικητική για τους Κορίνθιους? Κοιτάξτε, το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας είναι γνωστό για τη συνέπεια και την ευθύνη με την οποία βλέπει τους ανθρώπους οι οποίοι τον στηρίζουν και τον ψηφίζουν. Και ο κόσμος ο οποίος μας ψηφίζει μπορεί να είναι σίγουρος ότι την επόμενη μέρα δεν θα κάνουμε καμία συμφωνία κάτω από το τραπέζι με κανέναν από αυτούς που προσπαθούν να φορτώσουν νέα μέτρα στο λαό. Ίσα-ίσα εμείς φιλοδοξούμε να είμαστε αυτοί οι οποίοι θα ενημερώνουμε τον κόσμο για πραγματικά τι γίνεται μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο και τι αποφάσεις περνάνε. Εμείς συνεργαζόμαστε με τις λαϊκές δυνάμεις, είμαστε αυτοί οι οποίοι συζητάμε με τον κόσμο και θα συζητάμε και την επόμενη μέρα και θα συναντιόμαστε με τον κόσμο στο κίνημα, μέσα στα σωματεία, στους αγροτικούς και εμπορικούς συλλόγους και στις επιτροπές αγώνα. Αυτό που θέλουμε είναι να είμαστε η πραγματική λαϊκή αντιπολίτευση και να βάλουμε στην ουσία πλάτη στο λαό, να δώσουμε δύναμη στο λαό για να πολεμήσουμε όλες αυτές τις αντιλαϊκές αναδιαρθρώσεις και όλους αυτούς οι οποίους προωθούν τις ιδιωτικοποιήσεις, προωθούν τις συμπράξεις με εργολάβους και όλα αυτά. Έχουμε ευθύνη, πιστεύουμε, όλες οι άλλες πολιτικές δυνάμεις, τις οποίες εμείς θα στεκόμαστε σαν αντιπολίτευση απέναντι, διότι είναι αυτοί οι οποίοι συνεργάστηκαν το προηγούμενο διάστημα για να περάσουν τα μνημόνια, είναι αυτοί οι οποίοι... Θα τους έχετε απέναντι. Θα τους έχουμε απέναντι, ναι. Μάλιστα. Γιατί είναι αυτοί που έχουν και την ευθύνη, γιατί παρουσιάζουν στο λαό ότι τα συμφέροντα του λαού και των επιχειρηματιών είναι τα ίδια και όλοι μαζί εδώ να βάλουμε πλάτη στην ανάπτυξη.
Πάμε σε θέματα που θα τα αντιμετωπίσετε στο επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο, κυρία Τζέκου, και μια στοιχίστηκε και μηχανικός. Πάμε σε θέματα τεχνικά, λοιπόν. Ένα από αυτά το βλέπουμε να ακούγεται πάρα πολλές φορές. Βλέπουμε την αντιπαράθεση στο Περιφερειακό Συμβούλιο με την Λαϊκή Συσπήρωση εκεί και τον επικεφαλής, τον Νίκο Τογόντικα. Μόλις ακούει τη λέξη ΣΤΙΤ, τη βλέπει σε μια διαφορετική άποψη, αλλά εγώ θα πάω στο Δήμο Κορινθίου. Τελευταία, λοιπόν, και εδώ ακούγονται διάφορα έργα που γίνονται, δημοπρασίες, διαδικασίες μέσω των οικονομικών επιτροπών. Ο νυν δήμαρχος, ο Αλέκος ο Πνευματικός, μιλάει για πάρα πολλά έργα, κάνει, φτιάχνει. Μας έμεινε βέβαια η πλατεία για τη δημοπράτηση, τα ξέρει καλύτερα ο Νίκος Ογόντικας εδώ. Ζητάνε τα πανοπρίκια οι εργολάβοι, μόλις ξεκινάνε, πάνε εκτός 63% και αρχίζουν πάλι μετέπειτα να ζητάνε. Θέλω όλη αυτή τη διαδικασία με τα έργα, με τις προπαγάνδες, με τις διαφημίσεις, ειδικά προεκλογικά, πώς τα βλέπετε και πώς θα τα αντιμετωπίσετε μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Κοιτάξτε να δείτε. Τα ΣΔΙΤ είναι... τι σημαίνουν τα ΣΔΙΤ? Τα ΣΔΙΤ σημαίνουν ότι ο λαός βάζει τον πλούτο του, πληρώνει την κατασκευή των έργων, πληρώνει τη λειτουργία, πληρώνει και τη συντήρησή τους και από αυτά κερδίζουν οι ιδιώτες. Αυτό σημαίνει. Αυτό φαίνεται καθαρά στην πόλη και στην περιφέρεια. Υπάρχουν χαρακτηριστικά παραδείγματα. Υπάρχουν τα έργα οδοποιίας, ας πούμε ο Μωρέας, τον οποίο κατά κύριο λόγο τον πληρώσαμε εμείς. Τον πληρώνουμε εμείς τώρα και με διόδια και κερδίζει ο εργοδότης, ο ιδιώτης. Και μάλιστα υπάρχουν και ρήτρες εξασφάλισης του κέρδους και αν δεν βγάλει και το αναμενόμενο κέρδος, αναγκαζόμαστε να πληρώνουμε και πρόστιμο. Το ίδιο ισχύει και για την Τέρνα. Όχι πρόστιμο, τα πληρώνει το κράτος. Πληρώνει το κράτος. Τα δικά μας λεφτά είναι. Όταν ίδιο... δεν περνάνε αυτοκίνητα για τον κόσμο που δεν έχει λεφτά και πηγαίνουν από κάτω. Λοιπόν, δεν τα παίρνει από τον άλλον που πηγαίνει και σκοτώνεται από τον Κολοσσούρτη, τα παίρνει όμως κανονικά γιατί τα προβλέπει σύμβαση. Αυτό είναι. Ναι, αυτό. Τα πληρώνουμε δηλαδή και τα διπλοπληρώνουμε για να εξασφαλίσουμε το κέρδος της επιχείρησης. Και το ίδιο ισχύει και για τα απορρίμματα που δόθηκαν με ΣΔΙΤ στην Τέρνα, με τις ρήτρες ποσότητας και όλα αυτά. Είναι για μας φανερό ότι όσο περισσότερο δυναμώνει η σχέση της τοπικής αυτοδιοίκησης με την επιχειρηματική δραστηριότητα, τόσο περισσότερο χάνει ο λαός. Και η αντιπαράθεση τώρα για τα έργα μεταξύ των υποψηφίων είναι κυρίως στη βάση του αριθμού των έργων και της απορροφητικότητας. Όμως για μας αυτό δεν είναι το κύριο. Το κύριο για μας είναι με τι κριτήριο ιεραρχούνται τα έργα. Δηλαδή, τα έργα αυτά ιεραρχούνται με βάση τις ανάγκες των μεγάλων επιχειρήσεων και όχι με βάση τις ανάγκες του λαού. Δηλαδή, έργα με αντισεισμικά, αντιπλημμυρικά, αντιπυρικά, που είναι κομβικά για την περιοχή μας, δεν ιεραρχούνται και αν ιεραρχούνται, γίνονται αποσπασματικά και χωρίς σχεδιασμό. Τα έργα που πραγματοποιούνται δεν καλύπτουν τις λαϊκές ανάγκες. Είναι κυρίως για να εξασφαλίσουν την κερδοφορία των βιομηχανιών, των μεγαλοξενοδόχων, του τουρισμού και άλλα επιχειρηματικά συμφέροντα. Είναι έργα βιτρίνας, είναι έργα πανάκριβα και καταλήγουμε να πληρώνουμε και να ξαναπληρώνουμε πλατείες για να τις ξυλώνουμε και να τις ξαναφτιάξουμε την ίδια στιγμή που κάθε φορά που πέφτει μία βροχή πνιγόμαστε. Να πάμε όμως σε κάτι συγκεκριμένο, γιατί εν μέρει θα μπορούσα να συμφωνήσω σε αρκετά από αυτά που λέτε, αλλά στο θέμα των απορριμμάτων, εδώ έγινε μια προσπάθεια στο Δήμο, θα το ξέρετε, να γίνει ένα εργοστάσιο που να παίρνει αρχικά ανακυκλούμενα και να τα κάνει επαναφορά στα αρχικά υλικά και κάποιο μικρό κομπόστ στα οργανικά, που ενδεχομένως να έπαιρνε και σύμμεκτα απορρίμματα. Αυτό κάπου κάποιοι το μπλόκανε, γιατί καταλαβαίνετε και εσείς το ξέρετε ότι υπάρχουν συμφέροντα παντού. Στην ουσία όμως μιλάμε για μια προσπάθεια του Δήμου με ένα έργο να έχει χαμηλότερα δημοτικά τέλη. Αυτό δεν είναι ανταποδοτικό στην καθημερινότητα ή το βλέπετε διαφορετικά? Κοιτάξτε να δείτε. Η διαχείριση απορριμμάτων με κατεύθυνση της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της κυβέρνησης έχει παραδοθεί ως πεδίο κερδοφορίας για το κεφάλαιο. Αυτό πώς μεταφράζεται στην περιοχή μας, ότι η Τέρνα έχει αναλάβει με ΣΔΙΤ τη διαχείριση όλων των απορριμμάτων στην Πελοπόννησο. Η σύμβαση αυτή προβλέπει και τις ρήτρες που λέγαμε προηγουμένως, αν δεν εξασφαλίζει το αναμενόμενο κέρδος. Ο Δήμαρχος Κορίνθου, όπως και άλλοι δήμαρχοι της Πελοποννήσου, έχει το δικαίωμα να συγκροτήσει έναν φόσδα
και να μην υπάγεται στο περιφερειακό ΦΟΣΔΑ και κατά συνέπεια να μην δεσμεύεται από, από αυτές τις συμβάσεις και τις αποφάσεις. Δεν το έχει πράξει. Με αποτέλεσμα αυτή τη στιγμή, με βάση τις συμβάσεις που έχουν υπογραφεί, εμείς θα καταλήξουμε, το κόστος θα είναι μεγάλο, θα πενταπλασιαστεί σε πολλές περιπτώσεις το κόστος για την διαχείριση των απορριμμάτων και θα καταλήξουμε να χρησιμοποιούμε στην Τέρνα τα σκουπίδια. Ταυτόχρονα ο Δήμος έχει ξεκινήσει την κατασκευή του εργοστασίου αυτού που λέτε της ενδιάμεσης διαχείρισης, το οποίο και να το ολοκληρώσει. Είτε δεν θα μπορέσει να το λειτουργήσει, γιατί τον απλούστο το λόγο ότι δεν θα έχει το προσωπικό να το λειτουργήσει, ή αν καταφέρει να το λειτουργήσει, το κόστος θα είναι τέτοιο που δεν θα επιτρέπει τη λειτουργία του στη βάση που είπατε, ότι θα γλιτώσουμε δηλαδή δημοτικά τέλη. Κατά συνέπεια, αυτό το εργοστάσιο, βλέποντας ας πούμε και όλη την εξέλιξη της πορείας αυτής, θα καταλήξει να το δώσει πρίκα στην Τέρνα. Εμείς γι' αυτό λέμε ότι για τα διαχείριση απορριμμάτων η λύση είναι μία. Ενιαίος κρατικός φορέας, χωρίς καμία ανάμειξη των ιδιωτών. Να προσλάβουμε κόσμο. Και στα δημόσια έργα το λέτε αυτό. Να προσλάβουμε κόσμο, να προσλάβουμε επιστήμονες με κρατικές υποδομές και εφόδια και με επιστημονικά κριτήρια να γίνεται η διαχείριση των απορριμμάτων προς όφελος του λαού. Πάμε και σε ένα θέμα που είχαμε δει και τις διαμαρτυρίες, συμμετείχατε κι εσείς. Κάποιοι συμβασιούχοι εδώ στην καθαριότητα δεν μπορούσαν να ανανεωθούν οι συμβάσεις και σε κάποιους άλλους δήμους που ανανεώθηκαν τελικά αποφάνθηκε το ελεκτικό συνέδριο, αυτό ένα συμβούλιο το οποίο ελέγχει τις συμβάσεις, ότι δεν μπορούν να πληρωθούν και πολύ δε περισσότερο να μονιμοποιηθούν. Εσείς πώς το βλέπετε και γενικά ποια άποψη, θυμάμαι τότε ότι είχατε έρθει μαζί με τους καμιά δεκαπενταριά εργαζόμενοι που ήταν στην καθαριότητα και οι οποίοι δεν μπορούσαν να ανανεώσουν τις συμβάσεις τους. Κοιτάξτε να δείτε. Καταρχάς, γενικά για το τομέα καθαριότητας της Κορίνθου είναι δεδομένο και όλοι το ξέρουν ότι είναι υποστελεχωμένος. Και εκτός από αυτό, το προσωπικό δεν επαρκεί για να καλύψει έναν τόσο μεγάλο Δήμο και δεν γίνονται και προσλήψεις μόνιμου προσωπικού και προσπαθούν να λυθούν οι ανάγκες, τέλος πάντων, να λύσουν τις ανάγκες με τους συμβασιούχους περιστασιακά. Ο Δήμος Κορινθίων, σαν εργοδότης, έχει αποδειχτεί ότι εκμεταλλεύεται άγρια τους εργαζόμενους. Το 2017, ενώ είχε τη δυνατότητα ανανέωσης των συμβάσεων μετά από κινητοποιήσεις των συμβασιούχων, είχε τη δυνατότητα να την ανανέωσει. Ήταν ένας από τους λίγους Δήμους σε όλη την Ελλάδα, από τους τρεις νομίζω, που επέλεξε να μην το κάνει. Ταυτόχρονα, δεν είναι πρόσφατη και το πόρισμα της επιθεώρησης εργασίας για τις συνθήκες και τα μέτρα προστασίας των μέτρα προστασίας των εργαζόμενων στην καθαριότητα, για τα οποία κατήγγειλε το Δήμο για μια σειρά σοβαρές παραβάσεις. Μετά από κινητοποιήσεις πάλι των εργαζόμενων. Σε γενικές γραμμές εμείς διεκδικούμε σταθερή δουλειά με δικαιώματα για όλους. Okay. Οι ανάγκες των Δήμων πρέπει να καλυφθούν από προσλήψεις μονίμων και πρέπει να σταματήσει αυτό το έσχος της απασχόλησης συμβασιούχων και της εχμαλωσίας, γιατί στην ουσία αυτό η κατεύθυνση που είναι να δίνει στους εργολάβους κομμάτια των υπηρεσιών που θα έπρεπε να υλοποιούνται από το Δήμο. Ειδικά, κυρία Τζέκου, επειδή κανένας πολιτικός ή αυτοδιοικητικός δεν χάθηκε με το τάξιμο, όπως λέμε, και μερικοί όταν τους το τάζουν και τους τυπάνε και λίγο στην πλάτη, τα ξέρει πολύ καλά ο φίλος μου Νίκος Ρόδικας αυτά. Λοιπόν, ξέρετε πως πάνε πολύ στην κάλπη και ψηφίζουν. Χαμός γίνεται. Πάμε λοιπόν πρώτη-τελευταία ερώτηση από θεματικά του Δήμου Κορινθίων. Ακούμε τον Δήμαρχο, θα τον έχουμε και σε λίγο για άλλο θέμα βέβαια. 25 εκατομμύρια. Αυτά στην ουσία η άποψή σας είναι ότι πρέπει κατά κύριο λόγο να γίνονται ανταποδοτικά έργα και να επιστρέφουν στους πολίτες ή πρέπει ο Δήμος να έχει μια ευρωστία οικονομική? Κοιτάξτε, καταρχάς να πούμε ότι τα αποθεματικά αυτά των Δήμων είναι αποτέλεσμα της αφέμαξης του λαού της Κορίνθου. Είναι από εισπράξη φόρων που η λαϊκή εργατική οικογένεια πληρώνει διπλά και τριπλά στο κράτος. Ακόμα όμως και έτσι όπως τα έχουν πάρει από τον κόσμο, ακόμα και έτσι δεν τα χρησιμοποιούν στην κατεύθυνση της κάλυψης των λαϊκών αναγκών. Ούτε για έργα που έχει ανάγκη η Κόρινθος. Είπαμε και προηγουμένως ότι τα έργα που πραγματοποιούνται έχουν στόχο την κερδοφορία και την κάλυψη των αναγκών για κερδοφορία των μεγάλων επιχειρήσεων. Τα έργα που μπορούν να καλύψουν πιεστικές ανάγκες του λαού, όπως αντικλημμυρικά, αντισεισμικά, όπως έργα για την υγεία, για την παιδεία, για τον αθλητισμό και τον πολιτισμό, αυτά δεν γίνονται ποτέ.
Και δεν γίνονται γιατί δεν είναι στη λογική του κόστους όφελους, που είναι η λογική που ακολουθούν οι περισσότεροι, οι υπόλοιπες πολιτικές δυνάμεις. Μάλιστα. Πάμε και στην τελευταία ερώτηση, κυρία Τσέκου, που είναι προς τους Κορίνθιους, κοιτώντας την κάμερα, απλά γιατί θα πρέπει να επιλέξουν για άλλη μια φορά όσοι την επιλέγουν, αλλά και άνθρωποι οι οποίοι θα πρέπει να αναλογιστούν όλα αυτά που είπαμε, τη λαϊκή συσπήρωση και τον συνδυασμό με επικεφαλής εσάς, μία επιστήμονα, μία μηχανικό ηλεκτρονικών υπολογιστών, η οποία στην ουσία στρατεύεται με επικεφαλής του ψηφοδελτίου για το Δήμο Κορινθίων. Εμείς καθαρά λέμε, καλούμε τον κόσμο να σκεφτεί ποια αντιπολίτευση θέλει να έχει την επόμενη μέρα. Ποια αντιπολίτευση θα αποτελέσει δύναμη για τον κόσμο. Ποιος μπορεί καλύτερα να οργανώσει τον κόσμο στο Δήμο, στην Περιφέρεια, στην Ευρωβουλή, στο κίνημα, στα σωματεία, στα συνδικάτα, έτσι ώστε την επόμενη μέρα να παλεύουμε από καλύτερες θέσεις. Οι δυνάμεις του ΚΚΕ και της λαϊκής συσπήρωσης, που αποτελούνται από κομμουνιστές και άλλους αγωνιστές, θα παλέψουν για τα δικαιώματα του λαού την επόμενη μέρα και θα διεκδικήσουν. Θα διεκδικήσουν στην κατεύθυνση του να έχουμε δημόσια και δωρεάν παιδεία και υγεία. Θα διεκδικήσουν στην κατεύθυνση του να ικανοποιηθούν λαϊκές ανάγκες, του να δημιουργηθούν χώροι άθλησης, ενάντια στη λογική της ανάπτυξης για τις επιχειρηματικούς ομίλους. Γι' αυτό το λόγο οι υπόλοιποι υποψήφοι ενστερνίζονται όλη αυτή την λογική και υπηρετούν του κέρδους, της κερδοφορίας του κεφαλαίου και υπηρετούν την ίδια πολιτική, η οποία πολιτική είναι για τα συμφέροντα των μεγάλων επιχειρηματικών ομίλων. Καλούμε λοιπόν τον κόσμο να στηρίξει τον ΚΚΕ και τη λαϊκή συσπήρωση, γιατί μόνο έτσι θα παλέψει την επόμενη μέρα από καλύτερες συνθήκες για πιο αξιοπρεπή ζωή και δουλειά. Κύριε Τσέκου, να σας ευχαριστήσω και να σας ευχηθώ καλή επιτυχία. Είχαμε μαζί μας πελοποννήσει την κυρία Βιβί Τσέκου, υποψήφια με τη λαϊκή συσπήρωση, επικεφαλής για το ψηφοδέλτιο του Δήμου Κορινθίων. Μία επιστήμονα, μία μηχανικό ηλεκτρονικών υπολογιστών. Βλέπετε στην αυτοδιοίκηση πρέπει να στηρίζουμε νέους ανθρώπους, πρέπει να στηρίζουμε επιστήμονες οι οποίοι σίγουρα θα προσφέρουν πολύ καλύτερα πράγματα και πολύ καλύτερη εικόνα και στα δημοτικά συμβούλια και γιατί όχι και σε διοικήσεις των Δήμων. Έτσι ξέρετε σε ποιο κόμμα και σε ποιο χώρο ανήκω, αλλά δεν μπορεί να μην πω ότι αν πρέπει να βάλουμε έναν δήμαρχο υπόδειγμα που ανήκει στο Κομμουνιστικό Κόμμα, λέγεται Πελετίδης και είναι δήμαρχος Πάτρας και θα ξαναείνει.